Γεια σας φίλοι μου, όμορφοί μου, τι κάνετε? Εγώ είμαι η Νικόλ και σας καλωσορίζω από το κανάλι μου. Στο επεισόδιο αυτό δεν επέλεξα εγώ το θέμα, όχι, δεν επέλεξα εγώ το θέμα, το επέλεξε εκείνος που σας ενδιαφέρει και λέει: είμαι η πρώην σου αγάπη και παίρνω τις αποφάσεις μου. Έτσι λέει. Για να δούμε λοιπόν με την βοήθεια της Ταρό τι θα αναλύσουμε σήμερα για αυτόν τον άνθρωπο, τι αποφάσεις θα πάρει, ποια είναι η κατάστασή του, τι σκέφτεται, τι νιώθει για σένα που ρωτάς και γενικότερα για τη ζωή του και τι αποφάσεις θα πάρει. Θα πάρει αποφάσεις, είναι έτοιμος? Για να δούμε. Η πρώτη κάρτα που θα μπει στο τραπέζι, που θα ρίξουμε δηλαδή, μας δηλώνει την ουσία του, την κατάστασή του, πώς αυτός ο άνθρωπος είναι αυτή τη στιγμή. Την περιγραφή του λοιπόν. Τη γενική του εικόνα. Εραστές. Αυτό που νιώθω εκ πρώτης είναι ότι αυτός ο άνθρωπος δεν έχει τον έρωτα στο μυαλό του, όπως λέει η κάρτα, γιατί αυτή η κάρτα, όλες οι κάρτες έχουν πάρα πολλές έννοιες και πάρα πολλές ουσίες και αλλάζουν ανάλογα και με τους ανθρώπους που ακούν. Εδώ βέβαια έχουμε ένα ομαδικό άνοιγμα. Θα ήθελα να το διευκρινίσω αυτό. Στα ομαδικά ανοίγματα δεν γίνεται να πιάσω όλες τις ενέργειες, δεν γίνεται να δω όλα τα αποτελέσματα. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Κάνω όμως ό,τι μπορώ για να σας ευχαριστήσω. Εσείς μπορείτε να ακούσετε, να πάρετε ιδέες, μπορείτε να καταλάβετε κάτι που δεν το είχατε δει και να το ψάξετε και μέσα σας να δείτε αν κάνετε κάπου λάθος, να βοηθηθείτε. Αυτό μπορώ να το κάνω, αλλά ατομικό δεν είναι, έτσι. Αλλά δεν πειράζει, εμείς εγώ θα κάνω ό,τι μπορώ για να σας βοηθήσω, εντάξει. Λοιπόν, εδώ στο άνοιγμά μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι ανάμεσα σε ένα δίλημμα. Εγώ αυτό νιώθω από αυτόν τον άνθρωπο. Στην κατάστασή του. Πρέπει να επιλέξει. Έρχεται αντιμέτωπος με μια σοβαρή επιλογή στη ζωή του. Που σχετίζεται με τα προσωπικά του. Και εδώ έρχεται η κάρτα των εραστών. Θα αναλύσουμε και μετά, προχωράμε. Η δεύτερη κάρτα μας δηλώνει τις σκέψεις του. Τι σκέφτεται? Για σένα σκέφτεται, για τη ζωή του σκέφτεται. Τι σκέφτεται? Για να δούμε. Με δυσκολεύει λίγο το ανακάτεμα και λίγο με περιμένετε σε αυτό. Έχω μικρά δαχτυλάκια και λίγο δυσκολεύομαι. Λοιπόν. Δεύτερη κάρτα, 2, μου αρέσει που τη βλέπω την κάρτα πρώτα εγώ και μετά τη δίνω. 2 των πεντάκτηνων. Σκέψεις, 2 πεντάκτηνα. Σκέψεις, 2 πεντάκτηνα. Είναι ένα χάος. Οι σκέψεις αυτού του ανθρώπου είναι ένα χάος. Σήμερα σκέφτεται το ένα, αύριο σκέφτεται το άλλο. Πολύ μπερδεμένα στις σκέψεις του. Μέχρι τώρα πολύ μπερδεμένα μας τα λέει. Συνεχίζουμε στην τρίτη κάρτα που δηλώνουν τα συναισθήματα αυτού του ανθρώπου. Τι νιώθει? Για τα γεγονότα που κοιτάμε, έτσι. Για την κατάστασή του.
8 το ράβδο. 8 το ράβδο. Είναι παρόμοια κάρτα με τον 2 των πεντάκτηνων. Δηλαδή, όπως και οι σκέψεις, έτσι και τα συναισθήματά του αλλάζουν ταχύτατα. Είναι όλα μαζί τα συναισθήματά του μαζί. Μία σκέφτεται υπερισχύει το ένα, μία υπερισχύει το άλλο. Αυτός ο άνθρωπος πολύ μπερδεμένος είναι. Πάρα πολύ. Τι έχει γίνει και είναι έτσι? Γιατί είναι τόσο μπερδεμένος? Η τέταρτη κάρτα μας δηλώνει το πώς είναι η συμπεριφορά του στον κόσμο, η πραγματική ανθρώπινη συμπεριφορά του στο περιβάλλον του, στον κόσμο του, στους φίλους του, σε σένα, αν είσαι μαζί, πώς συμπεριφέρεται αυτός ο άνθρωπος. Ο τρελός. Συγγνώμη, καμιά φορά κουνάω την κάμερα. Ο τρελός. Εγώ δεν θα πω τρελός εδώ, θα πω ανόητος. Συμπεριφέρεται ανόητα. Ούτε ανώρημα, ούτε του τρελού που λέμε. Ανόητα. Λες και δεν έχει λογική. Το μυαλό του είναι αλλού. Αλλού πατάει, αλλού βρίσκεται. Θα δούμε. Πολύ. Η πέμπτη κάρτα μας δηλώνει την συμπεριφορά του ατόμου που τι πρέπει να κάνει αυτός ο άνθρωπος για να αλλάξει την κατάστασή του. Μια λύση, τι θα μπορούσε να κάνει σαν μια λύση. Όχι, έπεσα σαν άκουγα, δεν θέλω. Μισό λεπτό. Να κατέψουμε καλά. Έξι, μας έπεσες, 6 σπαθιά. Εδώ μας δίνει μια μετάβαση, εξ αρχής δηλαδή. Μια μετακίνηση. Ίσως να θέλει να μας πει ότι πρέπει να φύγει ή να πάει σε κάποιο άλλο μέρος. Θα δούμε όμως αν είναι αυτό. Η έκτη κάρτα μας δηλώνει τα συναισθήματα που πρέπει να αφήσει ελεύθερα από τον εαυτό του. Τι πρέπει να κάνει με τα συναισθήματά του, τι πρέπει να αλλάξει, πώς πρέπει να φτάσει να γίνει αυτός ο άνθρωπος και πρέπει να φτάσει να γίνει ο βασιλιάς των κυπέλων. Βασιλιάς των κυπέλων. Καταρχάς πρέπει, λέει, τα συναισθήματά του να τα φέρει υπό έλεγχο στον εαυτό του, να τα ελέγξει. Έχει πάρα πολύ νερό μέσα του, πάρα πολύ φουρτούνα. Αυτό πρέπει να το περιορίσει. Ίσως να πρέπει να ζητήσει και μια βοήθεια από κάποιον φίλο, ένα έμπιστο άτομο, ένα σύμβουλο. Έχουμε κάποιο θέμα εδώ. Πολύ μπερδεμένος αυτός ο άνθρωπος. Για να καταλήξουμε όμως. Η τελευταία κάρτα μας δείχνει το μάθημα ζωής. Τι μάθημα πρέπει να πάρει αυτός ο άνθρωπος για να μπορέσει να αποφασίσει. Το μάθημα που του δίνει ο Θεός. Έξι κούπες. Δεν θέλω να σας στεναχωρήσω, αλλά δεν τα έχω αναλύσει βέβαια τα χαρτιά. Τις κάρτες είναι όπως τις τράβηξα. Από κάτω είναι ο άσος των κυπέλων, που είναι μια νέα αρχή. Σίγουρα έχουμε μια νέα αρχή εδώ, αλλά τι νέα αρχή?
δεν φτάνει, θα το αφήσω εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι σαν να λέει άστε το παρελθόν σου πίσω. Ό,τι υπάρχει στο παρελθόν, εκεί άστο να μείνει. Και εσύ προχώρησε για μια νέα ζωή. Εκ πρώτης λέει ότι η απόφαση που πρέπει να πάρει είναι να μην συμπεριλαμβάνει στο μέλλον του το παρελθόν. Δηλαδή, αν εσείς περιμένετε αυτόν τον άντρα, είναι όχι η απάντηση. Αλλά εγώ νιώθω ότι δεν λέει μόνο αυτό. Θα πρέπει να αναλύσουμε λίγο τις κάρτες. Η πρώτη κάρτα. Λοιπόν, έχουμε έναν πάρα πολύ στεναχωρημένο άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που έχει ζηλέψει πάρα πολύ. Βλέπετε, αυτός είναι μαυρούλης, ενώ εσύ είσαι άσπρη, όμορφη. Αυτός ο άνθρωπος νομίζει, πιστεύει ότι στη ζωή σου υπάρχει κάποιος άλλος. Βλέπεις το φίδι, υπάρχει δίπλα σου κάτι που σου κυνηγά, κάτι που υπάρχει στη ζωή σου. Και αυτό ζηλεύει πάρα πολύ. Είναι σε ένα δίλημμα ανάμεσα σε ένα πρόσωπο και σε σένα. Με το πρόσωπο που είναι σε δίλημμα, το αφήνει πίσω του. Είναι μια σχέση που έχει τελειώσει, βλέπετε έχουν μαραθεί τα πάντα. Ήταν ένας κακός αραβώνας, ένας κακός γάμος, μια κακή σχέση, ήταν παντρεμένος μαζί σου αλλά σε απατούσε. Δεν ξέρω, όλοι οι συνδυασμοί υπάρχουν εδώ. Είναι ένας άντρας ανάμεσα σε δύο γυναίκες, πρέπει να αποφασίσει τι θα κάνει στη ζωή του. Με τη μία σχέση είναι σαν να έχει τελειώσει ή κάτι δεν πάει καλά, με την άλλη σχέση που είναι καλά μαζί σου νιώθει πως υπάρχει κάποιος άλλος. Είναι μια πάρα πολύ μπερδεμένη κατάσταση εδώ. Βέβαια από πάνω έχετε την προστασία του Θεού, αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσετε λέει τα πράγματα. Ο Θεός σας δίνει χρόνο. Δεν σας δίνει κατευθείαν το αποτέλεσμα. Πρέπει να περάσετε από κάποια στάδια για να καταλάβετε τι πρέπει να κάνετε. Εσύ κοιτάζεις πιο πολύ το Θεό. Εκείνος κοιτάζει πιο πολύ τη γη. Είναι πολύ μπερδεμένος. Έχει αποφασίσει να φύγει, βλέπεις τη στάση του. Η δεύτερη κάρτα που βάλαμε είναι αυτή, έτσι. Ναι, αυτή. Δύο των διναρίων. Και είναι οι σκέψεις, είπαμε εδώ, Μισό λεπτό. Αυτός ο τύπος εδώ είναι ένας άνθρωπος ζογκλέρ. Πώς είναι εκείνοι που έκαναν τα παλιά χρόνια τους γελοτοποιούς, όπως είναι και ο ανόητος. Αλλά αυτός ο άνθρωπος λέει είναι σαν να χορεύει με τις σκέψεις του. Βλέπεις το άπειρο εδώ. Μία λέει απάνω βάζει εσένα, μία σε βάζει κάτω. Μία σκέφτεται τον εαυτό του, μία σκέφτεται κάτι άλλο. Ένα κύκλο, ένα μπέρδεμα κάνουν οι σκέψεις του. Λέει και έχει πάρει το λάσο και τα γυρίζει γύρω-γύρω. Το κεφάλι του έχει γίνει ούτε που ξέρει που πατάει και που βρίσκεται. Είναι σαν να χορεύει με τις σκέψεις του. Αυτό νομίζω καταλαβαίνω εδώ. Σαν να παίζει με το μυαλό του. Στα συναισθήματα τα συναισθήματά του είναι μεταβλητά, όπως είπαμε. Αλλά προσπαθεί, λέει, βιάζεται να κάνει γρήγορα, να πάρει μια απόφαση. Αν εσύ είσαι εδώ για να έρθει σε σένα ή οτιδήποτε είναι εδώ, κάπου θέλει να πάει αυτός ο άνθρωπος.
αλλά δεν μπορεί. Έχει πρόβλημα. Οι καταστάσεις, λέει, στη ζωή του είναι τόσο μπερδεμένες και τον εγκλωβίζουν. Αυτός ο άνθρωπος έχει κάποια εμπόδια, έτσι, και πρέπει να λύσει κάποια θέματα. Και δυσκολεύεται πάρα πολύ για να κάνει γρήγορα, να πάρει μια απόφαση γρήγορα. Τρελός. Είναι δημόσια εικόνα του. Το πώς συμπεριφέρεται, δεν είπαμε ότι είναι αυτό, ναι. Δείχνει ότι όλα είναι καλά στον κόσμο, ότι είναι υποέλεγχο. Αλλά δεν είναι. Δεν είναι καθόλου υποέλεγχο. Δεν λέει την αλήθεια. Άλλο υπάρχει στη ζωή του, άλλο παρουσιάζει. Έχει, λέει, έναν φίλο ή κάποιους φίλους πάρα πολύ στενούς, πιστούς φίλους, που εδώ μας δείχνει έναν, τέλος πάντων, που προσπαθεί να τον βάλει στη σειρά, προσπαθεί να του πει κάποια πράγματα. Είναι σαν να του λέει, πίσω σου είναι ο ήλιος, πίσω, κοίτα πού πας εσύ, πίσω σου είναι ο ήλιος. Πού κοιτάζεις, εμένα κοροϊδεύεις, του λέει ο φίλος, εμένα μου λες ψέματα που είμαστε μαζί. Πρόσεχε πώς είναι τα πράγματα. Δεν με ξεγελάς, έτσι πως πας θα καταστραφείς. Φέρεται ανόητα. Και εδώ λέει ότι καταλαβαίνει, αρχίζει να καταλαβαίνει το πρόβλημά του και αποφασίζει να πάρει μια στάση για να λύσει το πρόβλημά του, το χάος. Χάος έχει αυτός ο άνθρωπος. Στο κεφάλι, στην ψυχή, στο μυαλό, στα πόδια. Όλα είναι λάθος θα κάνει. Είναι αναγκασμένος, δεν το ξέρω αυτό ακριβώς, κάθε περίπτωση. Λοιπόν, εδώ λέει ότι πρέπει να κάνει για τη ζωή του, αποφασίζει, λέει, να φύγει. Να φύγει να πάει πού? Είναι ένας φίλος που τον βοηθάει. Μπορεί να είναι και ο ίδιος. Είναι κουκουλωμένος, με τη στεναχώρια του μαζί. Δεν είναι όπως είναι εδώ που είναι ανόητος. Έχει μαζευτεί με τα προβλήματά του. Πηγαίνει σε ένα άλλο μέρος. Φεύγει, αλλά δεν σημαίνει ότι φεύγει για πάντα. Μπορεί να φεύγει προσωρινά. Να έχει ανάγκη μια ανάπαυλα, ένα χρονικό διάστημα το οποίο πρέπει να βάλει σε τάξη, λέει, τις σκέψεις του και το μυαλό του. Κάνει ένα ταξίδι, αλλά το ταξίδι αυτό μπορεί να μην είναι ταξίδι ακριβώς, να είναι ένα ταξίδι ζωής, να είναι ένα ταξίδι, πώς να το πω, υπέρβασης των δυσκολιών του. Ένα ταξίδι που θα του αλλάξει την ψυχολογία. Γιατί έχει πρόβλημα αυτός ο άνθρωπος με την ψυχολογία. Μας το επιβεβαιώνει και ο βασιλιάς του κυπέλλου. Τι άλλο? Είναι τόσο χάλια, που πρέπει, τόσο χάλια μέσα του, που νομίζει ότι τη βάρκα την πηγαίνει ο χάρος. Όσο χάλια είναι μέσα του. Δεν είναι κυριολεκτικό αυτό, είναι μεταφορικό φυσικά. Είναι η ψυχική του υγεία. Δυστυχώς είναι πάρα πολύ άσχημα. Πρέπει δηλαδή να μεταβεί σε μια άλλη κατάσταση και να γίνει από τη χαοτική κατάσταση που είναι τα συναισθήματά του και οι σκέψεις του, τα μπερδεμένα, να γίνει βασιλιάς των κυπέλλων. Δηλαδή να τυθασεύσει τα συναισθήματά του, να τα βάλει υπό έλεγχο, να γίνει ένας ισχυρός άντρας για να το πετύχει αυτό. Όχι πως δεν ήταν ισχυρός πριν, αλλά κάπου κάτι έμπαζε, κάπου υπήρχε πρόβλημα. Και αυτό επηρεάζει και σένα. Μέχρι τώρα δεν μου έχει δείξει ότι ήσουν το πρόβλημα εσύ. Εσύ που μ' ακούς. Είναι σαν να είναι όλα μέσα στο μυαλό του, όλα μπερδεμένα, ό,τι ζούσε και ό,τι υπήρχε στη ζωή του. Δεν μου διευκρινίζει, δεν θέλει να μου διευκρινίσει, γιατί είναι τόσες κάρτες, θα είχε δείξει έστω μία. Μόνο η πρώτη μας λέει κάτι, έτσι, σαν πρόβλημα, και η δεύτερη που μας δείχνει το οικονομικό κομμάτι και η πρώτη που μας δείχνει το συναισθηματικό κομμάτι, το ερωτικό. Αλλά ακριβώς, όχι, δεν θέλει να πει. Ίσως έχει τελειώσει αυτό μέσα του και ασχολείται με τον εαυτό του. Για να δημιουργηθεί, λέει, σε έναν πολύ ισχυρό άντρα. Μισό λεπτό, να δω κάτι άλλο.
αυτός ο άντρας είναι, βλέπεις, κάθεται σε ένα νησί. Είναι σαν να είναι σε ένα νησάκι. Είναι ένας θρόνος μέσα στη θάλασσα. Φουρτουνιασμένη θάλασσα. Βέβαια υπάρχει και καλή πορεία, αλλά υπάρχει και φουρτούνα στη ζωή του. Και προσπαθεί εκείνος να ισορροπήσει πάνω στις φουρτούνες του. Τα καταφέρνει. Βαστά σκύπτρο. Αλλάζει, γίνεται πιο κλειστό στον εαυτό του. Δεν μιλά πολύ. Ενώ πριν, με την κάρτα του ανόητου, και τι καλά που είμαι και πώς είμαι και μπλα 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 και μπλα μπλα μπλα, εδώ αλλάζει αυτός ο άντρας. Σφίγγεται, κρύβεται από τους γύρω του. Δεν δείχνει στους άλλους αυτά που νιώθει, σε αντίθεση με το 8 μπαστούνι που είπαμε πριν ότι είναι τα συναισθήματά του σε έξαρση. Ακόμα είναι αναστατωμένος, αλλά έχει μάθει να μην το δείχνει. Αυτός ο άντρας είναι ευαίσθητος, φιλόστοργος, αλλά μπορεί να γίνει και πολύ διοικητικός. Κάτι νιώθω, διαισθάνομαι ότι έχει και μαζί σου αυτή η ζήλια που ανέφερα στην αρχή. Υπήρχε κάποιος άλλος άντρας στη ζωή σου, είχες και εσύ κάτι άλλο στη ζωή σου και εκείνος το κατάλαβε. Έπρεπε να κάνει πίσω γι' αυτό. Είχε στο σπίτι του προβλήματα ή υπήρχε μια άλλη σχέση στη ζωή του και είχατε μια παράλληλη σχέση μεταξύ σας. Ήταν πολλά τα πρόσωπα και δεν μπορούσε να τα απεξέλθει. Δεν ξέρω. Είχε ένα γάμο μαζί σου που ήταν πάρα πολύ ευτυχισμένος, αλλά μπήκαν μεταξύ σας εμπόδια και αρνητικές ενέργειες, αλλά πιο πολύ διαισθάνομαι ότι αυτός ο άντρας είναι σαν τώρα να είναι ελεύθερος, μόνος του, σαν να μην έχει υποχρεώσεις, ή πρέπει να φτάσει σε αυτή την κατάσταση, να μην έχει υποχρεώσεις. Ενώ στην τελευταία κάρτα που είναι το παρελθόν, ότι πρέπει να αποκοπεί, είπα στην αρχή, για να δούμε. Αυτός ο άνδρας, λέει, ζει με την νοσταλγία μέσα του. Έχει ρομαντισμό στην ψυχή του, σας είπα, είναι ευαίσθητος και ρομαντικός. Είναι πολύ μεγαλύτερό σου, είναι πολύ μικρότερό σου, υπάρχει διαφορά ηλικίας. Σου φέρνει λουλούδια, λέει, και εσύ τα παίρνεις. Εσύ δεν καταλαβαίνεις και πολλά, δεν υπάρχεις και πολύ σε αυτό. Σε έχει πετάξει τελείως, είσαι αποκομμένη. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν έχουμε να κάνουμε με μια σχέση εδώ που υπάρχει, ή αν υπάρχει είναι λίγο σε απόσταση. Είσαστε σε απόσταση μεταξύ σας. Να σας πω την αλήθεια, παίρνω και τις δύο εκδοχές από την κάρτα. Δηλαδή, σε κάποιες περιπτώσεις έχουμε οριστικό χωρισμό. Και ας φέρνει τα λουλούδια. Μπορεί να τα δίνει κάπου αλλού, αργότερα στη ζωή του. Σε κάποιες άλλες περιπτώσεις παίρνω την επιστροφή. Θα πρέπει να κοιτάξω και κάποια άλλη τράπουλα, να πάρω κάποιες άλλες πληροφορίες. Λοιπόν, μπορεί να παίρνει την επιστροφή, να έρχεται για να ξαναγίνετε σωστοί εραστές. Νομίζω ότι εδώ πρέπει να δω κάτι άλλο. Ανοίξω αυτή. Κάποιες διευκρινήσεις. Απαταραχή.
να δούμε είναι οριστική διαγραφή ή επιστροφή. Είναι και τα δύο. Κάποιες περιπτώσεις είναι για σας κάτι άλλο. Και για σας που με ακούτε και για εκείνο. Μπορεί να το έχετε αποφασίσει κιόλας. Ο ίδιος. Μας δείχνει ένα μελαχρινό άντρα εδώ, δεν έχει σημασία. Και η τρίτη, θα βάλω 3 κάρτες. Φαίνεται. Ο έρωτας. Λοιπόν, έχει γίνει το ταξίδι. Λοιπόν, ταξίδι. Κάπου είδαμε ταξίδι. Το έχεις σπαθεί, δεν είχαμε ταξίδι. Να το. Ταξίδι. Αυτός ο άνθρωπος έπρεπε να φύγει. Εδώ γυρίζει, επιστρέφει στο σπίτι του, επιστρέφει κάπου. Νάτος εδώ, ελεύθερος και ωραίος, ανέμελος. Εγώ θα έλεγα ότι είχε λίγο άγχος, αλλά το κρύβει καλά και εσύ λέει με το στόμα ανοιχτό. Δηλαδή, μένεις κάγκελο, έκπληκτη. Δείχνει κατά τη γνώμη μου επιστροφή. Λοιπόν, αυτές οι κάρτες εδώ μας δηλώνουν την επιστροφή, για να δω. Και έρωτας. Αυτός ο άντρας θεωρώ ότι θα επιστρέψει. Θα ρίξω και μια κάρτα μετά μεγάλης αρκάνας για να είμαι ακόμα πιο σίγουρη. Θεωρώ ότι θα επιστρέψει στο μεγαλύτερο ποσοστό. Αυτός ο άντρας έφυγε με τόσο δύσκολα συναισθήματα, με τόσο άσχημο μέσα του ψυχολογικό κόσμο, γιατί κατά κάποιο τρόπο είχε και ένα δίκαιο. Κάτι είχε δει σε σένα, κάτι τον μπέρδεψε, στεναχωρήθηκε, έπρεπε να σε παρακολουθήσει και το έκανε, λέει, από απόσταση. Μπορεί και αυτά που έβλεπες με άλλο πρόσωπο να μην ήταν και αλήθεια. Έκανε λοιπόν ένα ταξίδι, έκανε ένα δρόμο, έτσι ώστε να δει όταν εσύ θα έμενες μόνη σου, τι θα έκανες, σε δοκίμασε. Αυτός ο άντρας δεν είναι σίγουρος, έχει δει πάρα πολλά με τα μάτια του. Αυτός ο άντρας είναι πολύ συναισθηματικός. Πάρα πολύ. Και είναι, θα έλεγα και κάποιες φορές, κυκλοθυμικός. Λίγο κάτι να δουν τα μάτια του, κάτι περίεργο, αμέσως αλλάζει γνώμη. Είναι ο χαρακτήρας του. Και εκεί που είναι όλα καλά, ξαφνικά δεν είναι. Εσύ που με ακούς πρέπει να προσέξεις τη συμπεριφορά σου. Να μην το αφήνεις κενά στο μυαλό του, ή αν το έχεις κάνει, ή να του άφηνες πόρτες που να του δημιουργούσαν ερωτηματικά. Έκανες κάποια λάθη, ίσως και άθελά σου. Δεν μπορώ να πω ότι έφταξε σε κάτι αναγκαστικά, αλλά εδώ αυτός ο άνθρωπος δεν μπορώ να πω ότι είχε και άδικο. Έτσι πώς τα καταλάβαινε και πώς τα έβλεπε. Θα επιστρέψει όταν βεβαιωθεί ότι εσείς ακόμα ερωτευμένοι μαζί του. Βλέπεις εδώ. Είναι από το Θεό αυτό. Δύο κούπες εδώ, εραστές, ίδια κάρτα. Συναίσθημα, αγάπη. Το χέρι του Θεού, άγγελος Κυρίου, το Άγιο Πνεύμα. Το χέρι του Θεού, άγγελος πάλι. Εδώ και το κάναμε τον άγγελο, δεν μπορώ να καταλάβω το κάναμε τον άγγελο έτσι, τέλος πάντων. Εγώ θα πω ότι είναι άγγελος. Και οι κούπες γεμάτες. Έρωτας, σπίτι. Θεωρώ ότι επιστρέφει. Στο μεγαλύτερο ποσοστό. Στο 70% περίπου. Θα το έλεγα.
Θα ρίξουμε άλλη μια κάρτα όμως, μήπως έχουμε ακόμα πιο καλά. Μια κάρτα του Μεγάλη Αρκάνα. Την απόφαση, την τελική απόφαση. Η Αυτοκράτηρα. Ναι, είναι κρεμασμένος, δηλαδή απέχει, θέλει να βρει τις ισορροπίες του. Η Αυτοκράτηρα. Ένωση. Έχουμε ένωση δύο μερών. Της δικής του και της δικής σου. Εδώ μπορεί να έχουμε και μια νέα αρχή, ίσως και μια εγκυμοσύνη. Αυτός ο άνθρωπος δεν θα έρθει για να παίξει, θα έρθει σοβαρά. Γιατί αν εκείνος λέει είναι ο βασιλιάς, δίπλα του θέλει μια αυτοκράτηρα. Θέλει να είναι σίγουρος για το τι θα έχει ο δρόμος της ζωής του. Δεν παίζει με τον εαυτό του αυτός. Και θα πρέπει να πάρει, λέει, τις σωστές αποφάσεις. Για την ώρα, λέει, κάνει λίγη υπομονή. Είναι κρεμασμένος. Είναι έτσι. Δεν μας πειράζει, δεν βγήκε αυτό. Λοιπόν, λαμβάνω και μία άλλη ενέργεια, η οποία θεωρώ ότι είναι, θα την πω πολύ γρήγορα, θεωρώ ότι ίσως να είναι μόνο για ένα άτομο. Το κανάλι μου είναι πολύ μικρό, έχει 400 τόσα άτομα. Ίσως αυτό να το δει κάποιος που θα φτάσει, αν μεγαλώσει, δηλαδή να μην είναι και τώρα που θα το ακούσετε, αυτό θέλω να πω. Να είναι πιο μετά. Ίσως να είναι μόνο ένα άτομο, θεωρώ ότι είναι για πολύ σπάνια περίπτωση. Ήταν ένας άντρας που εσύ δεν κατάλαβες καν ότι σε αγαπούσε. Όχι να πεις ότι ο τάδε, μπορεί ο τάδε να με είχε βάλει, όχι. Δεν είχες καταλάβει καθόλου. Μπορεί να τον είχες δει, δεν κατάλαβες τίποτα, δεν σου δείξε τίποτα. Εσύ κοιτούσες αλλού, υπήρχε κάτι στη ζωή σου, αυτός ο άντρας δεν υπήρχε πουθενά, δεν σου μίλησε ποτέ. Ούτε σου έδειξε το παραμικρό. Μπορεί να ήρθε για μία μέρα. Και όμως αυτός ο άντρας πέρασε όλες αυτές τις φάσεις για να ξαναέρθει πάλι κοντά σου για να σου μιλήσει και εσύ μένεις, λέει, το στόμα ανοιχτό. Γιατί δεν το περιμένεις καν αυτό. Δεν είναι κάποιος που μη σκεφτείς ο τάδε, όχι, δεν ισχύει αυτό. Ξεκάθαρα, το ξεκαθαρίζω. Είναι άγνωστος γνωστός. Άγνωστος γνωστός. Λοιπόν, το λέω και αυτό στην περίπτωση που συμβεί να το έχεις στο μυαλό σου. Λοιπόν, εδώ τελειώνω το βίντεο μου. Εύχομαι να σε βοήθησα. Αν σου άρεσε, μπορείς να κάνεις μια εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσεις το καμπανάκι. Σε ευχαριστώ πάντως ούτως κι αλλιώς που αφιέρωσες το χρόνο σου για να ακούσεις το βίντεο μου. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο με ένα επόμενο θέμα. Να είσαι καλά, θα τα ξαναπούμε.